Θεία, έχει κι άλλο. Σκάσε σώμα. Ορίστε. Στην υγειά σας. Υγιένεται. Στο κεφαλάκι σου, Ανούλα μου, ο Θεός να βάλει το χέρι του. Να τον δω πρώτα, τα λέει μαμά, και αν μ' αρέσει, τότε ας βάλει ο Θεός το χέρι του. Μωρέ, και ο Θεός θα το βάλει και εμείς θα το βάλουμε. Καρπερί μόνο να είναι, Θοδώρα μου, καρπερί. Σωστή κουνέλα είναι το χρυσό μου, εμένα μοιάζει. Ήρθε. Ήρθε. Στη βράση κολλάει το σίδερο. Μη με ενοχλείς κανείς, έχω σοβαρή δουλειά στο δωματιό. Η σοβαρή δουλειά δεν είναι στο δωματιό σου, είναι μέσα στο σαλόνι. Έχω την ύφη μέσα και περιμένει, πρέπει να κάνεις μωρά, Στάθη. Κάτσε ρε μάνα, επειδή είμαστε άνεργοι πρέπει να γίνουμε να πούμε πολύτεκνοι για να βρούμε δουλειά. Σε παρακαλώ, τι τις θέλεις τις νύφες εδώ μέσα. Εγώ αγόρι μου δουλεύω για το καλό σου. Σε παρακαλώ, έλα μέσα να τη δεις. Πρέπει να βρεις δουλειά, Στάθη. Πρέπει να σε δω τακτοποιημένο εγώ. Αχ, μωρέ μάνα, αχ ρε μάνα, καλά να ρίξω μια ματιά. Μην τρως τα νύχια σου, παιδί μου. Μην τα τρως μωρή, θα σου δίνω απλώς και θα σπάσει η ιδέα. Οχ, ρε μάνα, αυτή δεν είναι για τα κιλά μου. Είναι για τα κιλά του Μπουζίδη. Αλλά αυτή θα σου κάνει μωρά, πολλά μωρά και θα έχεις μάτσο τα μόρια. Φας και λαμάτσο θα έχω. Καλά ρε μάνα, πάω να ετοιμαστώ και έρχομαι. Όπου να είναι έρχεται ο γαμπρός. Μην τρως τα νύχια σου, παιδί μου. Έχει αγωνία το καημένο, αλλά και ο Στάθης έχει αγωνία να τη δει. Είναι όμορφος, Θεία. Κούκλος. Σωστός κούκλος. Φίλοι Ρωμαίοι! Φίλοι Ρωμαίοι, απ' τα σεπόλια είναι οι άνθρωποι. Φίλοι Σεπολιώτες! Ρε Σιμάνα, σαν άσπρος ελέφαντας είναι. Φίλοι Σεπολιώτες! Νιώθω μια περίεργη μέσα μου ανακατοσούρα που τα βλέπω τούμπα, άνω τούμπα, κάτω τούμπα. Κάτω στον Πειραιά στα καμίνια, μην με ξαματιάζεις μωρέ στολιάλα εσύ. Αχ, βλέπω το πρόσωπο στον κόλο και τον κόλο στο πρόσωπο. Ως σεζονία! Ανούλα τι λέτε! Μη μου το χαλάς! Αυτή δεν είναι η Ανούλα! Είναι το παχύσαρκο! Χριστός και Παναγιά! Των σπονδυλωτών! Είναι αυτή που λέει, είναι το σύνθημα των αυτιών! Είναι το σύνθημα της οτίτιδας! Είναι το σύνθημα βρε με λαχρινάκι! Με πόντισες φαρμάκι! Βρε με λαχρινάκι! Με πόντισες φαρμάκι! Είναι τρελός! Είναι ο δημάρχος που όλο ανεβαίνει και ρίχνει την αλλαγή! Μόλι ρίχνει την αλλαγή! Ζήτω η αλλαγή! Ρε μάνα! Εδώ και τώρα απαλλαγή. Τρελάθηκε, Στάθη. Όχι, δεν τρελάθηκε εγώ. Ο Ζάιτς τρελάθηκε που δεν θέλει να πάει στο Παναθηναϊκό. Ζήτω ο Αναστόπουλος. Τι ωραία που τα λέει. Ζήτω το βουβάλι της Θράκης. Το Αιγαίο είναι, ήταν και θα είναι ελληνικό. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Εδώ είναι τρελάδικο. Μακάρι, μακάρι οι τρελοί, μακάρι οι παλαβοί που έχουν το ηλιοβασίλεμα δικό τους. Μα μ' αρέσει, τον αγαπώ. Να, θα μου το πληρώσετε αυτό τρελή. Θα μου το πληρώσετε! Εσένα θέλω, εσένα γουστάρω. Εσύ μου την έδωσες κονδύλο, κονδύλο. Αχ, κι εγώ. Ρε, στα διάλα, φύγε από εδώ. Ας τα διάλα, φύγε από εδώ.